από το ψαλίδι το γκολ νίκης της United με 2-1 επί της City. Πέρυσι η City έκανε κάτι που το είχε επαναλάβει και μάλιστα μετά από πολλά χρόνια, το 2008. Νίκησε δηλαδή εντός-εκτός τη United. Εδώ είναι οι πανηγυρισμοί του Ferguson την ώρα που σκόρα ο Rooney. Αγκαζέ και πήρε η City με διαφορά τερμάτων το πρωτάθλημα. Ο Ραφέλ. Πολύ ωραία συρτά, 0-2 από το Rooney. Δεύτερο γκολ από το Rooney σε ρυθμό προπόνησης εδώ. Χωρίς καλά να προσπαθήσει ιδιαίτερα για να σκοράρει στο 21ο λεπτό. Και η City έχει να το πάθει αυτό αμέσως μετά από το 6-1 του πρωταθλήματος, όταν παίξαν οι δύο ομάδες στον τρίτο γύρο του κυπέλου. Ο Ρόμπι Φαν Πέρσι, το δοκάρι πάντως ήταν για τη United η μεγάλη στιγμή της στο δεύτερο ημίχρονο. Αγκουέρο στην περιοχή, η City, μεγάλη διπλή ευκαιρία που χάνεται, επιμένει να γυρίσει ο Κάρλος Τέβες. Ενώ δεν μπόρεσε ούτε ο Σίλβα, το γκολ για το 2-1 από το Γιάγια Τουρέ. Και το μάτς παίρνει φωτιά στο 60. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο στην Αγγλία. Στο 59 ο Φαν Πέρσι τραντάζει το αριστερό δοκάρι του Χαρτ και δίνει στη United τη δυνατότητα να φτάσει σε ένα τρίτο γκολ. Τη χάνει όμως αφού ο Γιάνγκ σκοράρει από αντικανονική θέση. Γκολ που ακυρώνεται. Και εδώ η City κάνει τριπλή προσπάθεια για να καταφέρει να σκοράρει. Πρώτο σουτ που κόβεται του Τέβες, δεύτερο του Σίλβα. Γυρίζει ο Τέβες στα σώματα, βγάζει στον Τουρέ, γκολ κατευθείαν με πλασέ. Γκολ που θυμίζει το δεύτερο του Ρούνεϊ από την ασίστ του Κάρλος Τέβες, που με το που μπαίνει στο παιχνίδι παίζει αμέσως καθοριστικό ρόλο, δίνει